Όπως σας υποσχέθηκα, το βίντεο που θα εξηγώ βήμα-βήμα έφτασε. Είχα κάτι παλιά ρετάλια από MTF και κάτι παλιά πλακάκια και βλέποντας την παπουτσοθήκη της μαμάς μου, την οποία την είχε στο μπάνιο της, λέω γιατί να μην πάρουν αξία όλα αυτά τα αντικείμενα που ουσιαστικά ήταν για πέταμα. Ξεκίνησα με το MTF. Πρώτα σημείωσα τις γραμμές με τα μέτρα που θέλω για την παπουτσοθήκη και έπειτα με ένα εργαλείο ξεκίνησα να το χαράζω για να μου είναι πιο εύκολο μετά το κόψιμο. Εδώ ξεκινάω να κόβω προσεκτικά, περιμετρικά το MTF στα σημάδια τα οποία έχω σημειώσει. Μια μικρή υποσημείωση. Για όσους δεν έχετε τη δυνατότητα να τα κόψετε μόνοι σας, πάτε σε ένα ξυλουργείο της γειτονιάς σας και ζητήστε να σας κόψουν το MTF στα μέτρα τα οποία έχετε σημειώσει. Στη συνέχεια προετοιμάζω την επιφάνειά μου για να την κόψω και στη μέση. Έτσι θα δημιουργηθούν τα δύο πορτάκια τα οποία θέλω για να φτιάξω το έπιπλό μου. Τρίβω με τριβείο τα κομμάτια τα δύο του MTF, να στρογγυλέψω καλά τις γωνίες. Αφού σκουπίσουμε καλά την επιφάνειά μας από σκόνη, ξεκινάμε να βάφουμε με χρώματα κυμολίας. Εγώ χρησιμοποίησα μια απόχρωση γκρι θερμού, εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποια έχετε προτίμηση. Και κάνοντας ανωδικές και καθοδικές κινήσεις προς μία κατεύθυνση, βάφω ολόκληρη την επιφάνειά μου. Προσοχή! Αφού τελειώσω και συμπληρώσω την επιφάνεια που θέλω με τις ανωδικές και καθοδικές κινήσεις, έπειτα προς μία κατεύθυνση και μόνο παίρνω από άκρη σε άκρη για να δημιουργηθεί ένα ενιαίο αποτέλεσμα. Ό,τι επιφάνεια και να βάφετε, αυτό είναι ένα μυστικό που θα σας βοηθήσει πολύ. Εγώ προτίμησα να κάνω την επιφάνεια να φαίνεται πιο φυσική. Εσείς αν θέλετε το αφήνετε έτσι. Εάν επιλέξετε να το κάνετε κι εσείς με τον ίδιο τρόπο, πάρτε μία ή δύο αποχρώσεις. Εγώ πήρα δύο που λέγεται γραφίτι σε μία και η άλλη μπέζ και με ένα στεγνό πινέλο προς μία κατεύθυνση πάντα αφήνουμε λίγο χρώμα και μετά το σκουπίζουμε με το πινέλο μας τραβώντας το χρώμα ξανά και ξανά. Αφού στεγνώσει το χρώμα τελείως, περνάμε με ένα βερνίκι πατώματος νερού, διότι το έπιπλό μας βρίσκεται στο μπάνιο και θέλουμε την καλύτερη δυνατή θωράκιση. 2 με 3 χέρια από το βερνίκι είναι ικανοποιητικά. Τώρα παίρνουμε τα πλακάκια μας και ξεκινάμε να τα σπάμε σε τυχαία σημεία να δημιουργηθούν μικρά κομματάκια. Αναλόγως στο σχέδιο που θέλουμε να φτιάξουμε, τα σπάμε σε μικρότερα ή μεγαλύτερα κομμάτια. Περνάμε την επιφάνεια του επίπλου μας με γαλαζιακό αστάρι ώστε να δημιουργήσουμε πρόσφυση και το αφήσουμε μέχρι να στεγνώσει πλήρως. Και αφού περνάμε την κόλλα καλά σε όλη την επιφάνεια, αρχίζουμε να κολλάμε σιγά σιγά τα κομμάτια που έχουμε σπάσει από τα πλακάκια μας. Ένα μικρό μυστικό για να βγει όμορφο το ψηφιδωτό σου είναι να αντιμετωπίσεις τα πλακάκια σαν ένα παζλ. Προσπάθησε να ενώσεις το ένα κομμάτι με το άλλο και τα τελειώματά του να ενώνονται όσο καλύτερα γίνεται μεταξύ τους. Αφού τελειώσεις με τη συναρμολόγηση και το ψηφιδωτό σου πια πάρει την τελική του μορφή, το αφήνεις τουλάχιστον ένα 24ωρο να στεγνώσει κόλλα. Την επόμενη μέρα φτιάχνεις τον αρμό που θέλεις και το χρώμα που επιλέγεις εσύ ο ίδιος και ξεκινάς και γεμίζεις τα πλακάκια σου ανάμεσα πάρα πολύ καλά. Όταν ο αρμός αρχίζει να ξεραίνεται, που ουσιαστικά έχει αρχίσει να τραβάει, πριν στεγνώσει πλήρως γιατί μετά δεν θα καθαρίζεται, βάζουμε νερό σε ένα κουβά και με ένα σφουγγάρι ξεκινάμε να βγάζουμε το περίσσευμα του αρμού μέχρι να καθαρίσουμε την επιφάνειά μας. Τέλος, μπορείς να βρεις μεντεσέδες απλούς που δεν χρειάζονται εσοχή στο έπιπλο για να τοποθετηθούν, απλώς τους βιδώνεις μετά και πάνω στο έπιπλο και να το αποτέλεσμα. Αν σας άρεσε η κατασκευή και θέλετε να δείτε κι άλλες μεταμορφώσεις χώρων και αντικειμένων, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like. Βοηθάει το Make Space να μεγαλώσει και εμένα να συνεχίσω να δημιουργώ.